κι από εκεί που δεν το περιμένεις σε χτυπά έρωτας, έχει περίεργα πρόσωπα, καμιά φορά είναι στα πιο μικρά μας μυστικά. Σε εκείνη τη συμπάθεια που εξελίξαμε διαφορετικά. Σ' όσα είδα κι είπα, σ' όσα φοβόσου να δεις, στα σενάρια του μυαλού σε μια εβδομάδα σιωπής. Στα όσα θέλω να μου πεις και όσα θέλω να σου πω, στο να ψάχνω αιτία και αφορμή μόνο για να σε δω. 2 εβδομάδες κι ακόμα στο μυαλό μου τριγυρνάς. Μου λείπεις τόσο και το ξέρεις αλλά δεν μου μιλάς. Θέλω ακόμα να σε δω αν γίνεται έστω για λίγο. Δεν ζητώ πολλά, μονάχα να σ' αγγίξω και να φύγω. Ξημέρωμα, μόνος μου στο κρεβάτι, ακόμα ένα ξενέρωμα με την οφθαλμαπάτη του να νιώθω ότι σε δω, ότι σ' αγγίζω, σου μιλώ. Αλλά τα supergirls δεν κάθονται, πετούν στον ουρανό.